Ελπίζουμε αυτό θα λαμπρύνει πιο πολύ την παρέλαση που παρακολουθούμε και θα δώσει τη δυνατότητα και στα στελέχη των ενόπλων δυνάμεων που έχουν να μας εκπλήξουν σήμερα με διάφορα αντικείμενα, θα το κάνουν λοιπόν όπως το υπολόγιζαν, χωρίς τις όποιες καιρικές δυσκολίες. Στους δέκτες μας λοιπόν, και ενώ βλέπουμε αυτή την ωραία μίξη της εικόνας με την θάλασσα, με η πρώτη μπάντα, η οποία είναι η ορχήστρα του Δήμου Θεσσαλονίκης. Και έτσι ανοίγει η παρέλαση με το πρώτο της σκέλος, που είναι το σκέλος με τα πολιτικά τμήματα. Μια μπάντα του Δήμου Θεσσαλονίκης που έχει πολλά χρόνια παράδοσης. Η Φιλαρμονική Ορχήστρα του Δήμου Θεσσαλονίκης ιδρύθηκε το 1936 και πρωτολειτουργήσε το 1938. Πριν από τον πόλεμο του 40 λοιπόν. Όπως βλέπετε, ο καλός καιρός βοήθησε να έρθουν εκατοντάδες πολιτών, μικρά παιδιά, και εξακολουθούμε να βλέπουμε τα ωραία πλάνα μαζί και από την παραθαλάσσια ζώνη της Θεσσαλονίκης. Να αναφέρουμε δύο λόγια στα μηνύματα που πέρασε προχθές μόλις κατά τη γιορτή του Αγίου Δημητρίου ο πρόεδρος της Δημοκρατίας Προκόπης Παυλόπουλος. Είμαστε αποφασισμένοι να υπερασπιστούμε όλα τα εθνικά μας δίκαια χωρίς εκτόσεις, χωρίς υποχωρήσεις, χωρίς παραχωρήσεις, δήλωσε κατά το γεύμα που παρέθεσε προς τιμή του ο διοικητής του Τρίτου Σώματος, ο αντιστράτηγος Στεφανής, στη Λέσχη Αξιωματικών Θεσσαλονίκης. Λέμε προς τους γείτονές μας και προς όλους ότι παρά την κρίση, για μας τους Έλληνες δεν μας ανήκει, αλλά και δεν εννοούμε να παραχωρήσουμε τίποτε από αυτά που μας ανήκουν κατά την ιστορία και κατά την ένομη τάξη, η οποία διέπει την παγκόσμια κοινότητα και την Ευρωπαϊκή Ένωση. Αμέσως μετά την ορχήστρα του Δήμου Θεσσαλονίκης, οι πρώτοι που περνούν τιμητικά είναι οι ανάπηροι πολέμου. Και βέβαια και από τους επαναστατικούς χρόνους του 1821 μέχρι και σήμερα κοινοί αγώνες και σε πολέμους στα πεδία των μαχών, οι Κύπριοι αδερφοί μας καθημερινής ζωής, που παρά την αντιξότητα που τους έτυχε μπορούν και δημιουργούν και χαίρονται τη ζωή. Ένα πολύ ισχυρό μήνυμα για όλους. Στο σημείο αυτό, και ενώ βλέπουμε ένα γενικό πλάνο του χώρου, να πούμε ότι δίπλα ακριβώς, πολλοί το έχουν προσέξει, δίπλα ακριβώς στην εξέδρα των επισήμων, βρίσκεται το μνημείο των πεσόντων αεροπόρων, το οποίο απεικονίζει δύο τμήματα φτερών αεροπλάνου. Ένα πολύ ενδιαφέρον μνημείο, και ενώ βλέπουμε εδώ τους νεαρούς μαθητές, εκπροσώπους των σχολείων της Θεσσαλονίκης. Βλέπουμε τα πολύ ωραία πλάνα του σκηνοθέτη μας με τη Φιλαρμονική του Δήμου Θεσσαλονίκης και παράλληλα σε παραβιάσεις. Φυσικά σε όλες τις περιπτώσεις, ακόμη και όπου χρειάστηκε εμπλοκή, τα τουρκικά αεροσκάφη αναγνωρίστηκαν και αναχαιτίστηκαν από αντίστοιχα ελληνικά μαχητικά, όπως σπέβδουν παντού στον εναέριο χώρο οι πιλότοι μας να αντιμετωπίσουν νύχτα και μέρα κάθε απειλή και κάθε πρόκληση. Θα έχουμε τη χαρά στο τέλος της παρέλασης, κάτι που έχει σχεδόν ηλιόλους της Θεσσαλονίκης πλέον ο σκηνοθέτης μας, πέφσαν να υπερασπιστούν τα σύνορα αυτής της χώρας. Και όχι μόνο τα κατάφεραν,
αλλά έφτασαν σε μεγάλο βάθος μέσα στη Βόρεια Ήπειρο. Νικώντας τις δυνάμεις του Μουσολίνι και παρά τις συνεχόμενες αντεπιθέσεις που ήθελε να εξαπολύσει το φασιστικό Ιταλικό καθεστώς, τις οδήγησαν κυριολεκτικά μέχρι τη θάλασσα. Και σίγουρα θα ήταν άλλη εξέλιξη και εκείνη του μετώπου εάν δεν είχε παρεμβηθεί στις 6 Απριλίου του 1941